Ο λαός της Αθήνας ζητούσε να καταργηθούν τα χρέη και να ξαναμοιραστεί η γη. Λύση όμως σε αυτό το πρόβλημα δεν ήταν εύκολο να βρεθεί, γι' αυτό και γινόταν συχνά συγκρούσεις. Τότε, οι ευγενείς ζήτησαν από τον Σόλωνα να λάβει κάποια μέτρα. Έτσι εκείνος πήρε γενναίες αποφάσεις, καταργώντας όλα τα χρέη των αγροτών και απαγόρευε μάλιστα να γίνεται κάποιος δούλος επειδή δεν είχε αναπληρώσει τα χρήματα που είχε δανειστεί. Με τις ενέργειες αυτές του Σόλωνα έφυγε ένα βάρος από τους ώμους του φτωχού λαού. Ο νόμος του αυτός ονομάστηκε Συσάχθεια. Στη συνέχεια ο Σόλωνας θέλησε να αφαιρέσει κι άλλη δύναμη από τους ευγενείς. Χώρισε τους πολίτες σε 4 τάξεις με βάση τα εισοδήματά τους και όχι την καταγωγή τους. Με αυτόν τον τρόπο έκτισαν περισσότερα δικαιώματα, περισσότεροι πολίτες, αφού δεν έπαιρναν πια αξιώματα μόνο οι ευγενείς. Εκείνο που περισσότερο ήθελαν όμως οι αγρότες ήταν να ξαναμοιραστούν τα κτήματα. Αυτό δεν έγινε και η αναταραχή συνεχίστηκε. Την άσχημη αυτή κατάσταση εκμεταλλεύτηκε ο Πισίστρατος, ο οποίος κατάφερε να γίνει αρχηγός των φτωχών. Με τη βοήθειά τους μάλιστα έγινε αρχηγός του κράτους. Έμεινε πολλά χρόνια στην εξουσία και φρόντισε να ελαφρύνει τη θέση των φτωχών. Ήταν όμως τύραννος και εκείνο που τον ένοιαζε περισσότερο ήταν το δικό του συμφέρον. Όταν πέθανε, άφησε στην εξουσία το γιο του τον Ιππία. Οι Αθηναίοι όμως δεν τον ήθελαν και έτσι έκαναν επανάσταση αργότερα και τον έδιωξαν.